Βρισκόμαστε στο Κέντ και συγκεκριμένα στο Gillingham και πιο συγκεκριμένα μπροστά από το ναό της Αγίας Μαρίας της Μαγδαληνής, ο οποίος χρονολογείται τον 13ο με 14ο αιώνα. Ναι, είναι της Αγγλικανικής Εκκλησίας, δεν είναι καθολικός ναός. Μοιάζει λίγο με κάστρο εντωμεταξύ, και αυτό γιατί η αρχιτεκτονική από εκείνη την εποχή είναι έτσι γοτθική, νορμανδική μπορούμε να πούμε. Μοιάζει λίγο με κάστρο, αισθάνεσαι ότι θα γίνει κάποιος πόλεμος. Και έχει και τάφους εδώ. Εδώ υπάρχει ένα κημητήριο ακριβώς δίπλα στην εκκλησία. Μπορούμε να υποθέσουμε ότι είναι ιστορικό κημητήριο, γιατί υπάρχει και ένα άλλο κημητήριο πιο κάτω. Αυτό πρέπει να είναι πιο παλιό, ίσως καμιά φορά είναι και από ανθρώπους που έχουν σχέση με την εκκλησία. Δεν είδαμε κάποια επιγραφή, η εκκλησία είναι κλειστή. Περνάμε για να πάμε στους φίλους μας και επί τη ευκαιρία είπαμε να ρίξουμε μια ματιά. Νομίζω περπατώντας λίγο πιο κάτω θα δούμε και ένα νεκροταφείο που υπάρχει εδώ. Νομίζω είναι γνωστός και ως ναός μέσα στο πράσινο, γιατί υπάρχει ένα πολύ πρασινάδα, έτσι, ένα μεγάλο πάρκο από δίπλα. Οπότε θα συνεχίσουμε να εξερευνούμε την περιοχή πηγαίνοντας προς τους φίλους μας. Μου αρέσει πάρα πολύ αυτός ο ναός, χτισμένος πέτρα-πέτρα. Θέλω κι εγώ να χτίσω ένα τέτοιο ναό. Θεωρείς θα μου πάρει πολύ χρόνο? Λοιπόν, πάμε να το κάνουμε μαθηματικό πρόβλημα. Ας υποθέσουμε ότι τον χτίσανε 10 άτομα και τους πήρε ένα χρόνο. Άμα έχτιζες το ναό μόνη σου, πόσο καιρό θα σου έπαιρνε? 10 χρόνια. Αλλά δεν νομίζω να πηγαίνει ακριβώς έτσι. Γιατί ακριβώς συνεργάζονται κιόλας οι 10 άνθρωποι. Πηγαίνει περίπου έτσι και στην πραγματικότητα θα ήταν σίγουρα παραπάνω από ένα έτος που θα χρειάστηκε. Παρεπτόντως φτάνουμε και σε. Ναι, εδώ έχει άλλο ένα κημητήριο. Ναι, εδώ είναι ένα νεκροταφείο ακριβώς από δίπλα από το ναό. Εμείς θα κόψουμε δρόμο από εδώ. Εν τω μεταξύ το γρασίδι είναι κίτρινο. Έχει ξεραθεί λόγω ζέστης, υποθέτω. Μάλλον έχει μέρες να βρέξει στο συγκεκριμένο μέρος και. Αλλά είναι κουρεμένο πάντως. Δεν είναι απεριποίητο. Τελικά πρέπει να είναι πραγματικά ιστορικό αυτό το κημητήριο. Αυτή η τάφη δεν είναι έτσι πρόσφατη, είναι πάρα πολύ παλιή. Εδώ βλέπουμε και μπροστά μας, να, κάποιοι εδώ ακόμη. Ας ρίξουμε μια ματιά στις επίγραφες. Ναι. John Λέει Pace, γεννημένη. Wife of John Pace. Δεν φαίνονται καν ημερομηνίες. Για να το να το λοιπόν. Το 34. 1934. Μπορεί να δεις κάτω. Εντάξει, δεν είναι και πάρα πολύ παλιό. Ναι, όντως. Πριν 100 χρονάκια περίπου. Και αυτός εδώ είναι πιο ωραίος τάφος. Είναι υπερυψωμένος. Wow. Λες να είναι του βασιλιά. Λοιπόν. Family Vault of Sir William. Sir William Pierce Bart. Ναι. Είχες δίκιο Κοράκια. με την αριστοκρατική καταγωγή πάντως του ανθρώπου που. Και αυτή εδώ δες είναι κυκλικά, όλη παρέα μαζί. Ναι. Πολύ ωραία έτσι. Ναι. Όχι, δεν σου άρεσε? Μου άρεσε. Αυτό που μου άρεσε πιο πολύ είναι αυτό το αναρριχούμενο φυτό που ανεβαίνει πάνω στον κορμό του δέντρου. Κισός είναι. Είναι? Ναι, κισός. Και μια συγκινητική επιγραφή εδώ στο παγκάκι. Είναι το παγκάκι του Bob, λέει εδώ η επιγραφή. Έζησε από το 58 μέχρι το 16 και από κάτω έχουν γράψει οι φίλοι του ότι θα του λείψουν, μάλλον ναι, θα λείψει σε όλους τους φίλους του που περπατούσαν μαζί με το σκύλο. Πηγαίνανε, ερχόντουσαν εδώ όλοι μαζί μάλλον και βγάζανε βόλτα τους σκύλους τους και κάνανε αφιέρωση σε αυτό το παγκάκι, γιατί πιθανώς οι άνθρωποι να κάνανε μια στάση εδώ να ξαποστάσουν παλιότερα. Άλλο ένα καταπληκτικό δέντρο και δίπλα έχει και ένα γήπεδο ποδοσφαίρου και έχει και ένα παρκάκι στο βάθος. Να τι είπε, δε και χαρά. Βλέπουμε εδώ και μια επιγραφή με το όνομα του κημητηρίου, γιατί δεν το είδαμε προηγουμένως στο Google Maps, δεν εμφανιζόταν. Λέγεται Grange Road. Και από κάτω υπάρχει μια σημείωση. Απαγορεύεται να παίζεις γκολφ εδώ και να περνάς με το άλογο σου, να κάνεις υπασία εδώ. Φαντάζομαι όμως επιτρέπεται να ανέβεις στα δέντρα, να σκαρφαλώσεις και να φας τα φρουτάκια που υπάρχουν διαθέσιμα εδώ πέρα. Ποιο φρούτο είναι αυτό? Ναι, για να δούμε. Είναι λίγο κοκκινούλι αυτό συγκεκριμένο. Είναι όριμο. Υπήρχαν και κάποια κίτρινα. Να δούμε. Από ό,τι έχω διαβάσει είναι δηλητηριώδες αυτό, αλλά δεν μασάς εσύ. Πω, δεν φαντάζεσαι πόσο νόστιμο είναι. Πεντανόστιμο. Μήπως είναι σαν ασερόλα? Έχω πάθει σοκ. Τέλεια. Τον έβρω πάνω κι άλλο. Έχω διαβάσει ότι είναι πεντανόστιμο, απλώς μετά από ένα τέτοιο πεθαίνεις. Δίπλα είναι το νεκροταφείο, δεν πειράζει. Λοιπόν. Τέλεια, εντάξει. Το καλό είναι ότι θα χαρούν και πολλοί άνθρωποι που σου γράφουν κάτι κακόβουλα σχόλια. Θα πούνε θα ξεμπερδέψουμε με αυτήν. Έλατε, μετά άμα χωρίς εσένα, πού θα τα γράφουν τα σχόλια αυτοί οι άνθρωποι? Αυτό είναι για σένα. Κανόνισε την πορεία σου, μην πέσεις και μετά αυτή. Ευχαριστώ. Για να δούμε. Αυτό φαίνεται να έχει σκουλικάκι, ρε, τι ωραία. Έλα, πρωτεΐνη.
Αφού είσαι κρεατοφάγος. Ναι, όντως. Έλα, δέχεσαι το να δεις. Θα το φάω στο σπίτι για να το φάμε με μαχαιροπύρινο, γιατί είμαι και μισός Άγγλος. Πάντως είναι πεντανόστιμο πραγματικά. Φάτο εσύ άντε άμα βιάζει. Εντάξει, το μάδισε το δέντρο είναι εκεί. Παίρνουμε μαζί μας αυτό το φρούτο που δεν ξέρουμε τι είναι. Θα το δούμε μάλλον. Μπορούμε να δούμε ένα Google Lens. Να είμαστε σίγουροι ότι δεν θα πεθάνεις μέσα στις επόμενες 2 ώρες. Αφού τα έφαγα. Να πούμε ότι βρισκόμαστε στην κομιτεία του Κέντ. Είναι μία από τις 48 κομιτείες, κάτι σαν νομός εδώ στην Αγγλία. Και έχουμε βγει επισήμως από το Λονδίνο. Είναι λοιπόν η δεύτερη κομιτεία που επισκεπτόμαστε φέτος και η τελευταία μάλλον. Κομιτεία. Κομιτεία, τι να κάνουμε, αυτή είναι η μετάφραση, ρε παιδί μου. Κάθε χώρα έχει τα δικά της. Αλλού έχει καντόνες, αλλού έχει ντεπαρταμέντος, διαμερίσματα. Τι κάνεις εσύ, τρως, δεν τρέπεσαι? Δεν τρέπεσαι ούτε λίγο? Έπρεπε να το πλύνω, το ξέρω, αλλά δεν άδειξα. Τι να κάνουμε. Εδώ μεταξύ τα σπίτια μου θυμίζουν πάρα πολύ και το σπιτάκι που έμενα στο Portsmouth παλιά. Ήταν κάπως έτσι. Βλέπετε ότι όλα είναι ενωμένα, δεν υπάρχει κενό ανάμεσά τους. Όλα αυτά τα νοικιάζουν συχνά 2 άτομα, έτσι μοιράζονται. Εμείς, ας πούμε, εγώ είχα ένα συγκάτοικο, Έλληνα, τον Γιώργο, και μοιραζόμασταν το σπίτι. Είχε ο καθένας το δωμάτιό του και είχαμε την κουζίνα και τον μπάνιο κοινόχρηστη και μια μικρή αυλίτσα από πίσω. Δεν ξέρω αν αυτά έχουν. Ναι, και το σαλόνι ακριβώς. Ταπεινά έτσι σπιτάκια, λίγο χαμηλά. Αυτό βοηθάει πολύ και όλα συνήθως το υπνοδωμάτιο είναι πάνω, βοηθάει λίγο με τη ζέστη για να διατηρήσει μια θερμοκρασία υψηλότερη το χειμώνα που κάνει κρύο εδώ πέρα. Βλέπετε ότι τα αυτοκίνητα τα παρκάρουν οι άνθρωποι μπροστά στο σπίτι, ακριβώς μπροστά. Πάνω στο πεζοδρόμιο. Ναι, είναι μισό πάνω, μισό κάτω. Είναι κλασικό στυλ αυτό. Και βλέπουμε και τα καλώδια. Βλέπουμε τα καλώδια εκεί πίσω, δεν ξέρω αν φαίνεται πολύ καλά λόγω ήλιου, αλλά έχουμε και κάποια άλλα εδώ μπροστά. Φαίνεται. Αυτά τα καλώδια είναι για την τηλεόραση, αν δεν κάνω λάθος. Εγώ δεν χρησιμοποιούσα ποτέ τηλεόραση, οπότε δεν το πολύ ξέρω αυτό το κομμάτι. Αλλά νομίζω είναι τη τηλεόραση. Μας θύμισε και λίγο Βραζιλία αυτό, αλλά και στη Λατινική Αμερική με τα καλώδια γίνεται χαμός. Και Παραγουάι. Γιατί είναι για το ρεύμα εκεί. Αλλά δεν κρέμονται. Ναι, εδώ δεν κρέμονται, είναι καλά τοποθετημένα και τεντωμένα.